Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε στην παρουσίαση του εμπορικού προγράμματος Upsales. Το εμπορικό πρόγραμμα Upsales είναι χρήσιμο για όλες τις επιχειρήσεις. Με αυτό μπορείτε να παρακολουθήσετε την αποθήκη σας, τα υπόλοιπα των πελατών και των προμηθευτών σας, των αγορών και των πωλήσεων, καθώς επίσης και τη τιμολόγηση λιανικής ή χονδρικής. Ας δούμε λοιπόν στα γρήγορα τι μπορείτε να κάνετε με αυτό το πρόγραμμα. Εδώ στα είδη μπορείτε να πάτε και να αποθηκεύσετε τα εμπορεύματά σας, τα οποία πουλάτε, καθώς επίσης μετά εδώ και τις υπηρεσίες σας. Ό,τι βλέπετε όλα ανοίγουν εδώ σε καρτέλες. Λοιπόν, μετά έχουμε πρόσωπα, τα οποία είναι καταχώρηση των πελατών και των προμηθευτών σας. Εδώ στις κινήσεις υπάρχουν τα παραστατικά πωλήσεων, παραστατικά αγορών. Εδώ πέρα μπορείτε να κάνετε τις τιμολογίες σας στα παραστατικά πωλήσεων. Εδώ πέρα βλέπετε ό,τι έχετε κόψει, τις αποδείξεις, τα δελτία αποστολής, τα τιμολόγια πώλησης ή το οτιδήποτε έχετε κόψει μέχρι σήμερα. Στο νέο παραστατικό εδώ μπορείτε εδώ πέρα να επιλέγετε το τι είδους παραστατικού θέλετε να κόψετε και επιλέγοντας εδώ τον πελάτη και επιλέγοντάς τον μπορείτε να κόψετε το τιμολόγιό σας. Εδώ μπορείτε να πάτε στο είδος, να επιλέξετε το είδος το οποίο θέλετε, να το επιλέξετε, να βάλετε ποσότητα, τιμή μονάδας και να σας βγάλει την αξία που βρίσκεται εδώ πέρα κάτω. Αν έχετε πρατήριο καυσίμων, μπορείτε, εφόσον έχετε το σύστημα ισορρών νεκρών, το οποίο έχοντας εμείς φτιάξει μια γέφυρα για να μπορούμε να παίρνουμε κατευθείαν και να βλέπουμε κατευθείαν τις αποδείξεις τις οποίες έχετε βγάλει, πάγατε εδώ πέρα στις εργασίες, εισαγωγή από ε, επιλέγετε ποια θέλετε απόδειξη να πάρετε. Την επιλέγετε, κατευθείαν εδώ πέρα υπάρχει το είδος, οι ποσότητες και όλα τα σχετικά, κατευθείαν και με τελική αξία. Εδώ πέρα, κάνοντας μετά αποθήκευση, μπορείτε να πάτε να αποθηκεύετε το τιμολόγιο αυτό, μπορείτε πατώντας εδώ πέρα στην εκτύπωση, να δείτε το τιμολόγιο έτσι όπως έχει φτιαχτεί. Αυτή είναι μία από τις φόρμες μας, για παράδειγμα το έχουμε κάνει, και μπορείτε αυτό εδώ πέρα και όλες να μπορείτε να τα αποθηκεύσετε σε PDF, σε HTML, σε RTF, σε XLS, σε CSV, σε image file, σε ό,τι στην ουσία σας βολεύει, για να μπορέσετε να το αποθηκεύσετε οπουδήποτε θέλετε στον υπολογιστή σας ή και ακόμα να το στείλετε και με email οπουδήποτε θέλετε, ή μπορείτε να πατήσετε και μία επανεκτύπωση. Αντίστοιχα πράγματα μπορείτε να κάνετε και στα παραστατικά αγορών, λίγο πιο απλοποιημένα βέβαια. Μπορείτε εδώ πέρα να επιλέξετε πάλι τι είδους τύπου παραστατικού σας έχει στείλει ο προμηθευτής σας, να επιλέξετε τον προμηθευτή σας και μετά να βάλετε το εμπορεύμα το οποίο έχετε λάβει από εκείνον. Έτσι, κατευθείαν στο παραστατικό αγοράς καθώς και στο παραστατικό πώλησης ενημερώνει κατευθείαν τον προμηθευτή ή τον πελάτη και κατευθείαν ενημερώνει και τα ταμιακά σας. Επίσης, πρέπει να έχουν τα χρηματοοικονομικά παραστατικά. Με τα χρηματοοικονομικά παραστατικά μπορείτε να πάτε και να ενημερώσετε το πρόγραμμα και τους πελάτες και τους προμηθευτές σας για τι εισπράξεις έχετε κάνει, από ποιους το έχετε κάνει και τι πληρωμές έχετε κάνει και σε ποιους το έχετε κάνει. Έτσι ώστε να μπορείτε να ελέγχετε κάθε φορά τα ταμιακά σας διαθέσιμα. Εδώ πέρα, στον τύπο παραστατικού, επιλέγετε πάλι πληρωμή προμηθευτή, εισπράξη από πελάτη, επιταγή από πελάτη και μετά αντίστοιχα επιλέγετε τον πελάτη και βάζετε και συμπληρώνετε μετά τα υπόλοιπα για να ενημερωθεί η καρτέλα του πελάτη σας ή του προμηθευτή σας. Τέλος, αυτό το οποίο θα θέλω να σας δείξω εδώ πέρα είναι στις εκτυπώσεις, στις οποίες υπάρχουν εκτυπώσεις ειδών, όπου μπορείτε να κάνετε εκτύπωση ανά καρτέλα είδους. Εδώ πέρα μπορείτε να πάρετε και να δείτε καρτέλα για όλα τα είδη τα οποία έχετε κινήσει αυτή τη στιγμή, είτε για κάποιο συγκεκριμένο είδος. Επίσης μπορείτε να πάρετε στη ισοζύγη αποθήκης, κατάσταση απογραφής, καρτέλα υπηρεσίας για τις υπηρεσίες οποίες έχετε κόψει. Μετά μπορείτε να πάτε μετά στα πρόσωπα. Εδώ πέρα μπορείτε να βγάλετε λίστα πελατών, μπορείτε να βγάλετε μεμονωμένα καρτέλα πελάτη ή υπόλοιπα πελάτη ή πελατών. Και μετά αντίστοιχα λίστα προμηθευτών και καρτέλα προμηθευτή και υπόλοιπα προμηθευτών. Εδώ πέρα στις πωλήσεις μπορείτε να δείτε τις μηνιαίες καταστάσεις πωλήσεων καθώς και κατάσταση εκκρεμών παραστατικών, τα οποία στην ουσία ακόμα δεν έχουν τιμολογηθεί, είναι δελτία αποστολής ακόμα δεν έχουν τιμολογηθεί.
Για να δείτε εδώ πέρα, να πάρετε μια ιδέα, μπορείτε εδώ πέρα να επιλέξετε στην κατάσταση πωλήσεων, μπορείτε να επιλέξετε ποιους τύπους παραστατικών να φέρει ή απαντώντας απλά εκτέλεση να τα φέρει όλα. Και βλέπετε εδώ τους κατάσταση παραστατικών πωλήσεων ανατύπου. Αυτό εδώ πέρα μπορείτε να το εκτυπώσετε, μπορείτε να το στείλετε πάλι με email σε όποιο τύπο αρχείου θέλετε, καθώς επίσης μπορείτε να το αποθηκεύσετε πάλι σε όποιο τύπο αρχείου θέλετε και να μπορείτε να το ανοίξετε ή να το στείλετε οπουδήποτε θέλετε εσείς. Αυτά ήταν τα σημαντικότερα πράγματα τα οποία έχει το συγκεκριμένο πρόγραμμα, το συγκεκριμένο εμπορικό πρόγραμμα. Εγώ θα σας πω τα τρία βασικά θετικά του. Το πρώτο είναι το ότι είναι ένα πρόγραμμα για όλες τις απαιτήσεις και το ότι παραμετροποιείται ανάλογα με τις ανάγκες του καθένα. Το δεύτερο είναι το ότι είναι αρκετά εύκολο και για ανθρώπους και για άτομα τα οποία δεν έχουν γνώση από ηλεκτρονικό υπολογιστή μπορούν να κάνουν τη δουλειά τους πάρα πολύ εύκολα. Τρίτον, υπάρχουν αναβαθμίσεις σύμφωνα πάντα με την τρέχουσα νομοθεσία. Ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας. Καλή σας συνέχεια.